Η Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, κοινώς ΑΑΔΕ, ιδρύθηκε με τον νόμο 4389 του 2016 και αντικατέστησε αυτό που γνωρίζαμε ως εφορία. Αυτή η ανεξάρτητη αρχή έχει στήσει ένα μεγάλο αδελφό που παρακολουθεί την κοινωνική ζωή όλων των πολιτών προκειμένου να εντοπίζει αναντιστοιχίες πολυτελούς βίου και χαμηλών εισοδημάτων ή ζημιών που δηλώνουμε στην εφορία. Αναλύοντας όμως, βλέπουμε ότι εδώ πρόκειται για μια ιδιωτική εταιρεία στην οποία έχουν παραδοθεί όλοι οι φόροι, τα πρόστιμα όπως και το σύνολο των κρατικών εσόδων. Μια εταιρεία φάντασμα θα έλεγε κανείς, αφού είναι ανεξάρτητη από τη Βουλή, το ελληνικό δημόσιο, την κυβέρνηση, ακόμη και από το Σύνταγμα. Μια άειλη εταιρεία χωρίς νομική προσωπικότητα που σαρώνει δάνεια, πιστωτικές, καταθέσεις και θηρίδες και που παρακολουθεί όλα μας τα προσωπικά δεδομένα σε μια και ανυπόστατη αρχή. Την ίδια ώρα που κάτω από τη μύτη του ελληνικού λαού αυτή η ανεξάρτητη αρχή στείνει φορολογικούς ελέγχους μεθοδευόμενους από το κύκλωμα της μαφίας, την ίδια ώρα ο διοικητής της, Γιώργος Πιτσιλής, ευνοεί τους οφειλέτες της. Εννοείται πως η κυβέρνηση όλα αυτά τα προάγει, στηριζόμενη πάντα στο γεγονός ότι η πλειοψηφία των μέσων μαζικής ενημέρωσης θα το παρουσιάσει ως κυνήγι κατά της φοροδιαφυγής. Είναι η ώρα να αντιληφθούμε όλοι μαζί πως ο τάφος που μας έσκαψαν είναι η συνθήκη των μνημονίων και η ταφόπλακά μας η ΑΕΔ και να πάρουμε θέση ως πολίτες, ούτως ώστε να μπορέσουμε να αποτινάξουμε από τις πλάτες μας αυτή την αόρατη, ανυπόστατη, δικτατορική εργολαβία. Ας μην ξεχνάμε ότι η δημοκρατία παρτίζεται από πολίτες και αυτοί θα την επαναφέρουν όταν το θελήσουν.